Στο σημερινό μας βιντεάκι θα φτιάξουμε μίνι κεκάκια με μόκα, γεμιστά με σοκολάτα, αρωματισμένη πάλι με καφέ, και θα φτιάξουμε ένα ωραίο γλυκάκι που μπορεί να συνοδεύσει είτε το καφέ μας, το ρόφημά μας, τον απογευματινό χυμό μας, και είναι μια εξαιρετική ιδέα κυρίως όταν έχουμε στο σπίτι φίλους ή όταν επίσης θέλουμε να φτιάξουμε ένα γλυκάκι πάλι σε ελάχιστο χρόνο, με υλικά πολύ εύκολα που σίγουρα έχουμε όλοι. Τα υλικά τα οποία θα χρειαστούμε είναι ως εξής. Θα χρειαστούμε 3 αυγουλάκια και επιπλέον ένα κρόκο αυγού. Όπως θα παρατηρήσετε στα υλικά μας εδώ δεν έχουμε καθόλου βούτυρο ή λάδι. Θα χρειαστούμε επίσης 100 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική, επίσης την οποία έχουμε αναμίξει με ένα φακελάκι από την ζάχαρη με βανίλια που θα βρείτε πολύ εύκολα στα σούπερ μάρκετ, στα είδη ζαχαροπλαστικής. Θα χρειαστούμε 1,5 περίπου φλιτζάνι, αυτό είναι λίγο μεγάλο φλιτζανάκι, είναι του ελληνικού καφέ, εσπρέσο. Η κανονική ποσότητα εσπρέσο κανονικά είναι περί το μισό. Και επίσης μέσα σε ένα μπολάκι θα αναμίξουμε 90 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 25 γραμμάρια corn flour, 50 γραμμάρια αλεσμένα αμύγδαλα, σε σκόνη δηλαδή, και θα ρίξουμε αλατάκι, λίγο αλατάκι, όχι πάρα πολύ. Αυτό ουσιαστικά θα βοηθήσει να δέσει στο όλο στήσιμο του κέικ που θα είναι η βάση του γλυκού μας. Οπότε είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Έχουμε 2 βοηθητικά μπολάκια, έχουμε ένα μίξερ χειρός, δεν χρειάζεστε μεγάλο μίξερ σε αυτό το παρασκευαστικό στάδιο, και προχωράμε κανονικά για να φτιάξουμε. Στο πρώτο μέρος λοιπόν έχουμε χτυπήσει τα αυγά, μαζί τους κρόκους για την ακρίβεια, μαζί με τη ζάχαρη, και το μείγμα μας έχει ασπρίσει. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να ομογενοποιηθεί καλά το μείγμα αυτό, και στη συνέχεια θα ρίξουμε τον καφέ, τον οποίο και πάλι θα χτυπήσουμε μαζί με το μίξερ, για να προσθέσουμε στο τέλος το αλεύρι με τα υπόλοιπα υλικά πριν φτάσουμε στη διαδικασία να χτυπήσουμε τα ασπράδια μας. Στο σημείο αυτό έχουμε ξεκινήσει επίσης να προθερμαίνουμε το φούρνο μας στους 220 βαθμούς. Θα είναι σε υψηλή θερμοκρασία, γιατί το κέικ αυτό θα ψηθεί σε λιγότερο χρόνο, ψήνεται αμέσως, οπότε ετοιμάζετε σιγά σιγά το φούρνο σας, μιλώντας για 225 βαθμούς στον αέρα. Εάν ο φούρνος σας ζεσταίνει πολύ περισσότερο, μειώστε τη θερμοκρασία των 225 βαθμών και βάλτε το στους 210 βαθμούς. Μπορείτε να το τεστάρετε αυτό με ένα πείραμα, βλέποντας το φούρνο σας πώς ακριβώς συμπεριφέρεται στα διάφορα γλυκά και στις διάφορες συνταγές αλμυρές ή γλυκές που φτιάχνετε. Στη συνέχεια τώρα που έχουμε προσθέσει το καφέ, το μείγμα μας είναι αρκετά ρευστό, οπότε στο τελικό μας στάδιο πριν από τα ασπράδια θα ρίξουμε, αφού τα περάσουμε από το γνωστό τρυπητήρι, τα στέρεα υλικά μας που είπαμε ότι είναι το αλεύρι, το corn flour, λίγο αλατάκι και βέβαια το αμύγδαλο σε σκόνη. Με αυτόν τον τρόπο το μείγμα μας θα αποκτήσει έτσι μια πιο παχύρευστη υφή και θα είναι και πιο εύκολο μετά να μπορέσουμε να το ανακατέψουμε και να βγει σωστό αποτέλεσμα μαζί με το ασπράδι του αυγού. Όπως βλέπετε, το μείγμα μας είναι έτοιμο, είναι αρκετά παχύρευστο και είναι έτοιμο σε λιγάκι να υποδεχτεί τα χτυπημένα ασπράδια, τα οποία θα χτυπήσουμε σε μία σφιχτή μαρέκα για να το ενσωματώσουμε. Η μαρέκα μας λοιπόν είναι χτυπημένη, έτοιμη. Το κόλπο, όπως έχουμε πει, είναι γυρίζουμε ανάποδα και δεν κουνιέται όπως βλέπετε. Άρα είναι έτοιμη και σφιχτή να την προσθέσουμε μέσα στο
μείγμα για το κέικ μας. Είναι το τελευταίο στάδιο στο οποίο αναμειγνύουμε πλέον τα ασπράδια και προχωράμε στην ολοκλήρωση πριν από το ψήσιμο. Απαλές, κυκλικές κινήσεις από κάτω προς τα πάνω, πάντα, για να συσσωρευτεί ο όγκος όλος του ασπραδιού, χωρίς να πέσει το μείγμα μας. Αυτό που θέλουμε είναι να αφρατέψει και να ομογενοποιηθεί βέβαια καλά το μείγμα μας, πριν το προσθέσουμε στο ταψί για να πάει. Το μείγμα μας, όπως βλέπετε, είναι έτοιμο και στο στάδιο αυτό. Ένα κολπάκι για να ξέρετε ότι όντως το έχετε ανακατέψει καλά είναι όταν το φέρνετε από κάτω προς τα πάνω στο ανακάτεμα, κοιτάζετε καλά εάν υπάρχουν ακόμα άσπρα παιχνιδίσματα από το ασπράδι που έχουμε προσθέσει. Εάν δεν υπάρχουν, το μείγμα σας είναι έτοιμο για να το βάλετε στη φόρμα. Το προσθέτουμε λοιπόν. Έχουμε ντύσει πρόχειρα, χωρίς ιδιαίτερη διαδικασία, μία μακρόστενη μικρή φόρμα για κέικ και μέσα εδώ θα προσθέσουμε το μείγμα μας και θα το αφήσουμε να ψηθεί στο φούρνο για περίπου ένα 20 λεπτό. Το κόλπο είναι πάντα με την οδοντογλυφίδα, βυθίζουμε ή με ένα καλαμάκι από σουβλάκι να δούμε αν είναι έτοιμο. Εάν δεν είναι, το αφήνετε να ψηθεί λιγάκι παραπάνω. Δεν παίρνει πάρα πολύ ώρα για να ψηθεί το κέικ αυτό, γιατί είναι αρκετά αφράτο. Μοιάζει δηλαδή πολύ στη διαδικασία του σαν το παντεσπάνι. Το μείγμα μας λοιπόν το βάζουμε για ψήσιμο και ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά για το δεύτερο σκέλος μέχρι να ετοιμαστεί το κέικ μας, που είναι να φτιάξουμε την γέμιση που θα έχει με σοκολάτα γκανάς αρωματισμένη. Το επόμενο μας βήμα λοιπόν είναι να φτιάξουμε τη σοκολατένια γκανάς. Η γκανάς στηρίζεται κυρίως στη σοκολάτα γάλακτος για σήμερα, όπως επίσης και στο καφέ που θα προσθέσουμε για περισσότερο άρωμα. Πάλι τα υλικά μας δεν είναι πολλά, είναι 4. Θα χρειαστούμε 100 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια σοκολάτα γάλακτος. Επίσης, σε στιγμιαίο καφέ, σε 3 κουταλάκια του γλυκού στιγμιαίο καφέ, θα ρίξουμε ένα κουταλάκι της σούπας ζεστό νεράκι για να το ανακατέψουμε, ούτως ώστε να μπορέσουμε μετά να το ενσωματώσουμε. Και βέβαια θα χρειαστούμε βούτυρο. Εδώ πέρα λοιπόν στη συνταγή αυτή θα χρησιμοποιήσω 15 γραμμάρια βούτυρο αγελάδος, το κανονικό που βρίσκουμε, καθώς επίσης και 25 γραμμάρια αλατισμένο βούτυρο που πάλι μπορούμε να βρούμε εύκολα στο σούπερ μάρκετ. Αυτό θα μας βοηθήσει αρωματικά στο μείγμα της γκανάς για να μπορέσει να ισορροπήσει με τα διαφορετικά είδη γεύσης που έχουμε ενσωματώσει σήμερα. Και βέβαια το βασικό της όλης συνταγής είναι η χρήση καφέ στα στάδια μας. Το τελικό στάδιο, το οποίο θα το δούμε αργότερα, είναι όταν θα λιώσουμε σε μπεν μαρί και 200 γραμμάρια λευκή σοκολάτα για να γλασάρουμε από πάνω το γλυκό μας και να του δώσουμε μια όμορφη εμφάνιση. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς παρασκευάζουμε. Ετοιμάζουμε λοιπόν την γκανάς και στο πρώτο στάδιο ζεσταίνουμε καλά την κρέμα γάλακτος, ώστε να μπορέσουμε μετά να την προσθέσουμε στην σοκολάτα γάλακτος πριν περάσουμε στα επόμενα στάδια. Διαδικασία. Η κρέμα γάλακτος έχει ήδη βράσει, όπως βλέπετε και εδώ, και σιγά σιγά, όπως έχουμε πει και σε άλλο βίντεο, προσθέτουμε την κρέμα γάλακτος μέσα στη σοκολάτα γάλακτος σταδιακά να μαλακώσει για να μπορέσουμε να την ανακατέψουμε όμορφα και ωραία. Στην πρώτη φάση λοιπόν έχουμε προσθέσει το 1 τρίτο, περιμένουμε να μαλακώσει καλά και στη συνέχεια θα προσθέσουμε ξανά και ξανά μέχρι να φτάσουμε να έχουμε ένα ομοιογενή.
Προσθέτουμε άλλο λίγο από το κομμάτι της κρέμας γάλακτος και αφήνουμε πάλι να αναμειχθεί καλά και να ανακατευτεί. Προσθέτουμε και το τελευταίο μέρος και το αφήνουμε για λίγο το μείγμα μας να μαλακώσει και να το αναπτύξουμε ακόμα καλύτερα για να μπορέσουμε μετά να προσθέσουμε και τα. Επόμενο στάδιο λοιπόν θα ρίξουμε το βούτυρο. Το βούτυρό μας πρέπει να είναι αρκετά μαλακωμένο για να μπορέσει να ενσωματωθεί καλά. Ιδιαίτερη προσοχή λοιπόν το βούτυρο να το έχουμε κάποιο διάστημα εκτός ψυγείου, κυρίως αν είναι χειμώνας, που το χειμώνα όσο να είναι πιο δύσκολο το βούτυρο ακόμα και σε θερμοκρασία δωματίου να μαλακώσει. Ή εάν βιάζεστε μπορείτε την όλη διαδικασία μαλακώματος να την περάσετε πάλι από το φούρνο μικροκυμάτων ελάχιστα δευτερόλεπτα ή σαν να μαλακώσει το βούτυρο. Όχι πολλή ώρα γιατί μπορεί και να σας λιώσει. Το προσθέτουμε λοιπόν το βουτυράκι μας κομμένο σε μικρά κομματάκια και μετά με ένα αναδευτήρα, χειρός πάλι, θα κοιτάξουμε να το ανακατέψουμε καλά, να λιώσει το βουτυράκι μέσα στο μείγμα μας, γιατί είναι αυτό επί της ουσίας που θα δέσει την γκανάς και ενσωματώνουμε καλά για να φτάσουμε στο επιθυμητό μας αποτέλεσμα, να έχουμε μία έτοιμη βάση για να καλύψουμε για να γεμίσουμε το γλυκό μας. Προσθέσαμε λοιπόν και το καφέ, οπότε η γκανάς μας είναι έτοιμη και θα τη βάλουμε για λίγη ωρίτσα στο ψυγείο, ίσα να δέσει, για να μπορέσουμε να πάμε μετά στο επόμενο στάδιο που είναι να στήσουμε το γλυκάκι μας μαζί με το καφέ και να το γλασάρουμε. Δύο πολύ σύντομα πραγματάκια να σας πω. Έχουμε ενώσει γευστικά τη σοκολάτα γάλακτος που μας δίνει το γλυκό, το αλμυρό βούτυρο που μας δίνει μία ελάχιστη αίσθηση αλατιού μες στη συνταγή μας, καθώς επίσης και το πικρό του καφέ, οπότε γευστικά έχουμε ήδη 3 διαφορετικά κομμάτια, στα οποία μπορούμε να προσθέσουμε. Αντί να βάλουμε απλώς στιγμιαίο καφέ, να βάλουμε ένα καφέ ο οποίος να είναι αρωματισμένος με καραμέλα, με βανίλια, με φουντούκι, ό,τι σας αρέσει. Ή μπορούμε επίσης να προσθέσουμε ξύσμα από εσπεριδοειδή της αρεσκίας σας. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε εσάνς βανίλιας, μπορείτε να βάλετε κανέλα, ό,τι σας αρέσει γευστικά. Χρησιμοποιήστε αυτή την γκανάς, είναι εύκολη και μπορεί να σας δώσει πολλές λύσεις ιδιαίτερες και για άλλα πραγματάκια που φτιάχνετε, όπως για παράδειγμα για cupcakes ή για γεμιστά. Μόλις διαπίστωσα ότι το κέικ το έκοψα χωρίς να σας το δείξω ολόκληρο. Παρ' όλα αυτά να σας πω ότι βγαίνει ένα κλασικό κέικ, όπως ακριβώς φτιάχνουμε στην κουζίνα μας, είτε είναι marbré είτε οτιδήποτε. Η διαφορά του είναι καθαρά το γευστικό κομμάτι και βέβαια πρέπει να σας πω ότι είναι ιδιαίτερα ελαστικό. Στόχος μας είναι να το γεμίσουμε με την γκανάς που φτιάξαμε και να το γλασάρουμε με τη σοκολάτα τη λευκή. Έχω μία φόρμα από το εμπόριο που μπορώ να φτιάξω τα δύο επίπεδα. Είναι μία φόρμα που μπορείτε να βρείτε εύκολα από αυτές που πλαταίνουν, που ανοίγουν κτλ. Μπορείτε όμως, αν δεν έχετε, κάλλιστα την όλη διαδικασία να την κάνετε με απλό αλουμινόχαρτο και με αντικολλητικό χαρτί σε μία μακρόστενη φόρμα, στην οποία θα βάλουμε τα διάφορα στρώματα όπως θα σας τα περιγράψω και από εκεί και πέρα θα το αφήσουμε στο ψυγείο για λίγη ωρίτσα μέχρι να σταθεροποιηθεί καλά. Έχω ετοιμάσει λοιπόν, έχω βάλει ήδη τα ελαστικά μου κεκάκια, τη βάση τους, μέσα εδώ στη φόρμα και είμαι έτοιμη να βάλω από ένα στρώμα γκανάς. Βάζω πρώτα στο ένα. Δεν θέλει πάρα πολύ, γιατί αυτό ούτως ή άλλως όταν θα παγώσει θα είναι σαν παστάκι μέσα, οπότε θέλει ίσα να κάνει ένα στρωματάκι. Προσπάθουμε να το ισορροπήσουμε λιγάκι, χωρίς ιδιαίτερο
πρόβλημα βέβαια. Μια χαρά θα βγει. Και στη συνέχεια θα το βάλουμε για λίγο. Στη συνέχεια τώρα θα προσθέσουμε το επάνω κομμάτι του κέικ μας. Έχουμε αφήσει το μείγμα στο ψυγείο για περίπου 1 δεκάλεπτο, δεν θέλει παραπάνω, γίνεται αμέσως. Προσθέτουμε και το άλλο μας κεκάκι, αυτό έχει πιάσει και λίγα ψυχουλάκια, δεν πειράζει, το καθαρίζουμε όμορφα, το τοποθετούμε επάνω και αφήνουμε τώρα στο ψυγείο περίπου για 1 μισάωρο να δέσει καλά μαζί με την γκανάς, να γίνει σαν παστάκι δηλαδή. Κρατάμε, όπως βλέπετε έχω αλλάξει μόνο την αντίσταση εδώ, έχω βάλει ποτηράκι, το έχω βάλει γιατί θέλω να μου το ισορροπήσει λίγο καλύτερα. Μπορείτε και εσείς να το κάνετε σε παρόμοια περίπτωση ή μπορείτε και με τη φόρμα του κέικ να το χρησιμοποιήσετε σαν αντίσταση. Είναι εύκολο, δεν είναι κάτι περίεργο, ούτε θα σας πέσει η γκανάς υπερβολικά στο πλάι, γιατί είναι ήδη αρκετά σταθερή. Το βάζουμε λοιπόν για μισή ωρίτσα και ερχόμαστε βέβαια να κάνουμε την κάλυψη με λιωμένη σοκολάτα. Το γλυκάκι μας έχει φτάσει στο τελικό στάδιο, είναι μετά από μισή ώρα ok, βεβαίως και έχει παγώσει και η γκανάς, αυτό φαίνεται γιατί και στα πλάγια εδώ έχει κολλήσει καλά. Οπότε έχουμε λιώσει σοκολατίτσα λευκή, σε χαμηλή πάντα θερμοκρασία στο μπεν μαρί, σε χαμηλή φωτιά για την ακρίβεια στο μπεν μαρί και θα ρίξουμε από επάνω για να τα αφήσουμε πάλι για άλλη μισή ώρα και μετά το γλυκό μας θα είναι έτοιμο βεβαίως για να το σερβίρουμε. Δεν ρίχνουμε πάρα πολύ σοκολάτα, ρίχνουμε ίσα να πάει παντού στα σημεία για να είναι έτοιμο. Δεν χρειάζεται καν σπάτουλα. Το βλέπετε ότι ήδη έχει πάει. Μην το φοβηθείτε. Κάντε το λίγο πάνω κάτω. Και είναι έτοιμο. Πάλι το βάζουμε ψυγείο και σε μισή ωρίτσα. Έτοιμα τα κεκάκια μας. Θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά. Είναι μια πολύ νόστιμη ιδέα. Θα σας έλεγα να τα φτιάξετε ακόμα και σήμερα. Δεν παίρνει πάρα πολύ ώρα, έχει λίγο αναμονή μόνο στο ψυγείο για να μπορέσουμε να το φτιάξουμε το γλυκό, να το στήσουμε, αλλά είναι πολύ εύκολο και να φτιάξουμε ένα κέικ και να φτιάξουμε μία γκανάς και να λιώσουμε σοκολατίτσα και να γλασάρουμε από επάνω πολύ απλά και μετά να κόψουμε κομματάκια που δεν χρειάζεται να είναι τα τελειότερα γιατί η λειτουργία του να είσαι νοικοκυρά, του να φτιάχνεις όμορφα πράγματα σπιτικά απορρέει μέσα από εμάς τους ίδιους και όταν εμείς το βλέπουμε όμορφο αυτό που φτιάχνουμε, τότε σίγουρα θα το δουν όμορφο και οι άλλοι. Σας εύχομαι καλή επιτυχία και περιμένω τα δικά σας σχόλια, τα γευστικά και άλλα.